καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε Free Fire. Καλά ρε, ακόμη δεν άρχισε το βίντεο. Το μαχαιράκι, παιδιά, είναι το καλύτερο. Δείτε εδώ, πεθαίνει με την πρώτη. Σοβαρέ. Δεν πέθανε. Εγώ ξέρω ότι με το μαχαιράκι πεθαίνει κατευθείαν ο άλλος. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Καλό, μυστικό πρόβλημα. Έλα ρε. Το χειρότερο πλέον αυτό. Να αλλάξω το όπλο. Resources here. Δεν σε δω τι έχω παίξει. Ευχαριστώ σκηνή του Ρονάλντο. Έχω την ασπίδα. Πολύ εύκολο ήταν το μάτσο. Αυτό εδώ τι κάνει τόσο. Βαράει ρε. Από πού βαράει ρε να τον πατήσω. Με το ματσάκι μου. Ωραία πως με. Άντε ρε που το θα με βαρέσει εμένα ρε. Σόφα ρε βλάμη. Ναι. Ό,τι πιο εύκολο μάτσο έχω κάνει στη ζωή μου. Το περίμενα δύσκολο και είπα να μην κάνω βίντεο. Γι' αυτό ξεκίνησα κατευθείαν το βίντεο. Είναι ότι πιο εύκολο έχω κάνει. Άντε ρε φίλε μου. Εγώ δεν έχω να σπέρες. Capturing the defense airdrop. Όχι. Capturing the defense airdrop. Έλα αργά μου το. Killing spree. Από πίσω και έτσι. Μόνο αντίπολος να μην είναι. Μαζί μου είναι. Περίμενε. Χαλιά διμάει. Καλά. Ρε μπρο. Ευχαριστώ που με πήγες. Εγώ έχω την κάρτα. Α, είναι από την άλλη μεριά. Βρήκα και... Με νευριάζουν αυτά τα νομπάκια. Πετάγονται από το πουθενά και σου βαράνε. Ενώ δεν έχει κάνει τίποτα. Είναι χειρότερο με αυτό. Άντε ρε φίλε. Ρε μπρο, δικό μου είναι το kill. My fucking kill. Άντε ρε φίλε. Τώρα πρέπει να τρέξω. Κι άλλο άμα εκεί. Σιγά το πάρει όλος. Έλα. Όπα ρε. Έχει και εδώ τέτοιο. Δεν το είχα δει αυτό. Πω, δυο πλάρες θα πάρω. Arsenal unlocked. Λοιπόν, σίγουρα αυτό εδώ το έχω ξαναπάρει. Αντί για αυτό, τέλειο. Και αντί για αυτό εδώ πέρα θα πάρω αυτό. Head there. Και μη μπροχοπλάρι. Τους έρθει μαζί μου, πέθανε. Κυριολεκτικά. Head there. Get in the car.
Να ένας. Επιτέλους. Μπαμ. Τι πέθανε εδώ. Άρα τι κόλλημα θέλει. Τον είδα και πριν αυτό δεν το σκόρασε. Του λυπήθηκα. Νουμπάκια είναι όλα. Κάμε. Ω, εντάξει, αυτό είναι καλός. Ουχου, πάρ' το χέρι. Είχε και σκιν. Μπρο, τι κάνεις εμένα με τις χέντες. Μπρο, το είδατε αυτό. Το είδατε. Άντε ρε. Ρε μπρο, πόσα kill θέλετε ρε φίλε, εδώ. Έχω κάνει 17 kill. Πού είναι ρε. Και να του φοβήσω θέλω. Μπρο, τι θέλει, μου έρχεται με το μαχαίρι. Μου έρχεται το μαχαίρι, άλλο 18 kill. Ρε, όλους εγώ τους έχω σκοτώσει. Όλους εγώ εκτός από 3-4 άτομα. Όχι, εγώ το θέλω αυτό, εγώ. Το πήρα. It's my car. Βασικά, τι να το κάνω τώρα το πάρω. Πού να τώρα αυτός άλλος δεν είχε τάρα. Νομίζω ότι ήταν παίχτης αυτό. Δεν τελείωσε, νόμιζα ότι κερδίσαμε και βάραγα σφαίρες. Βλέπω και στο βάθος. Έλα ρε φορτηγάκι μου μέσα. Θα το δω. Δεν προπόζε. Άντε επιτέλους. Πάση τα νεύρα. Πάει και αυτός. 19 κιλ, έλα. Για θέλω να πάθει το σκύλι. Ρε μπρο, μη. Θα το σπάσω το αμάξι αυτό. Άντε. Γαμώτο σου. Άντε, και εδώ. Το γάψα το αμάξι και καλά έκανα. Είναι οι υπόλοιποι. Κοίτατε ότι εδώ έπρεπε να ήταν όλοι. Δικό μου kill. Είναι δικό μου νομίζω. Πού είναι τώρα με το τηγάνι της Ελληνίδας μάνα. Μπουλιά. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε να κλείσετε like και subscribe. Θα λέμε στο επόμενο βίντεο.